Καλησπέρα σας. Ναι, υπάρχουν και αυτά τα ψάρια. Πάνω από 1,5 κιλό. Καιρό έχω να πιάσω ένα τέτοιο. Πολύ ευχαριστήθηκα, με ζόρισε, το φέρω από μακριά. Πάνω από 40 μέτρα ήταν το ψάρι μακριά μου. Και ήταν και 8-9 μέτρα βάθος. Είναι πάνω από 1,5. Για να δούμε. Καταπληκτικό ψάρι. Πανέμορφο. Καλάκι είναι μισογκλού. Ωραίο ψάρι, πολύ όμορφο, παιδιά. Τέλειο. Καλό βράδυ. Έπεται συνέχεια. Α, κάτσε να βάλω τη σιλικόνη κοντά. Να δείτε με τι σιλικόνη πιάστηκε. Για να τα κάνουμε και σωστά όλα. Για τη φύση μια παλιά σιλικόνη που δούλεψα. Είχα καιρό να τη βγάλω. Πολύ καιρό μιλάμε. Πάρα πολύ καιρό. Πρέπει και 3 χρόνια να τη δουλέψω στη σιλικόνη αυτήν. Και πώς μου ήρθε φλάς. Κάτσε να δούμε. Καλαμάκι. Το Λεγκάλης. Το 1535. Ή 30 πόσο είναι. Το 1030, συγγνώμη, 1030. Κάτσε να ζουμάρει σύστημα εδώ. Δεν ζουμένει. Καλά, εντάξει. Ψάχνεις. Όλα καλά. Λοιπόν. Ευχαριστώ, Χριστάρα. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ, παιδες.